Αχαριστία στα ζώα δεν υπάρχει. Δυστυχώς αυτό που δεν υπάρχει στα ζώα υπάρχει κατά κύριο λόγο στους ανθρώπους. Καλός ανθρώπος. Είχε καλοκαίρια. 5, 6, 7 καλοκαίρια, 8 καλοκαίρια είχε. Πού τα βρήκε, να σας πω πού τα βρήκε. Όποιο μουλάρι του Αγίου Όρους γερνούσε και δεν το θέλανε οι καλοί καλόγεροι που τους χρησιμοποιούσαν τόσο καιρό και τα αφήνανε μέσα στο δάσος να βρει την τύχη του, επήγαινε το Αυγουστίνο και έλεγε «Καλοκαίρι, καλοκαίρι, τέλεις γέροντα». Δεν είχε καλόγερο κανένα, μόνος του ζούσε. Μόνος του ζούσε. Το 1978 λοιπόν με τσιμπάει και εμένα η μύγα, θέλω να πάω στο Άγιον Όρος. Εκεί που είμαστε στον δρόμο συναντάμε ένα γέρο. Ο γέρος ήταν εξαίσθητος έτσι από εδώ ανοιχτά όλα. Λοιπόν, ένα παλιοράσο, τριμμένο. Λέω που έχουμε έρθει Θεέ μου εδώ πέρα, είναι τρελοκομείο, δεν είναι ανθρώποι αυτοί εδώ. Λοιπόν, είχε μια φέτα με βούτυρο και ζάχαρη και την έτρωγε ο γέρος, καθόταν στη μέση και την έτρωγε. Λέω πώς το λένε, λέει το λένε Πάτερ Ηρωδίωνα. Άκου και όνομα, λέω Ηρωδίων. Τι το βάλανε το Ηρωδίων δηλαδή. Λέω γέροντα τι κάνεις. Καλά είμαι παιδάκι μου λέει, καλά είμαι παιδάκι. Α, κατάλαβα ήταν ξένος. Άρα το πρώτο που κατάλαβα στο Άγιον Όρος είναι ότι είναι πολλοί άνθρωποι από πολλά μέρη χωρίς να είναι αναγκαστικά Έλληνες. Εμείς νομίζαμε ότι το είχαν μόνο Έλληνες. Ξαφνικά βρεθήκαμε σε μια κοινότητα στην οποία ζούσαν και Βούλγαροι και Ρουμάνοι και Ρώσοι και Ιταλοί που είχαν γίνει Ορθόδοξοι και Περουβιανοί που είχαν έρθει από τον Περού. Δηλαδή ήταν μια κοινωνία πολλών ανθρώπων που εκπροσωπούν το Ορθόδοξο γένος. Προχωράμε. Αυτή τη χρονιά γύρισα όλο το Άγιον Όρος με τα πόδια. Περάσαμε 30 μέρες μες στο Άγιον Όρος. Από εδώ, από εκεί, από εδώ, από εκεί, από εδώ, από εκεί. Θα σας πω 2 από αυτά και μετά θα προχωρήσουμε σε κάτι άλλο. Προχωρήσαμε και φτάσαμε σε ένα μέρος όπου λέγεται Καψάλα. Στην Καψάλα λοιπόν ήταν ένα Ρώσο, βγήκε ένα Ρώσο. Αυγουστίνο το λέγανε. Ψηλό, πατήρ Αυγουστίνος. Ρώσο ήταν αυτό. Ελάτε παιδάκια μέσα, ελάτε παιδάκια, ελάτε. Έχω Παναγία, καλή Παναγία. Καζάνσκαγια μου λέει. Αμέσως μάθαμε την Παναγία του Καζάν. Λέει παιδάκια, καθίστε παιδάκια, εγώ κάνω φαγητό εσάς. Καλά πάτερ, καθόμαστε. Παιδάκια λέει τώρα ανάψω φωτιά. Να ανάψω γέροντα. Παιδάκια λέει θα φάμε τώρα. Τι θα φάμε, εγώ είμαι καλό μάγκυρα. Θα σας φτιάξω εγώ παιδάκια, πώς θα λένε αυτά τα που τυλίγεται με τα αμπελοφάσου, με τα ντολμαδάκια. Ντολμαδάκια κάνει, αλλά αγιορείτικο ντολμαδάκι. Καλά λέω, ήταν Οκτώβριος. Πού θα τα βρούμε τα φύλλα. Εγώ φτιάξε. Ωραία. Φέρνει ένα ρύζι, πρέπει να ήταν πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τα σκουλίκια το είχαν φάει. Όλο. Κάνει έτσι, φουσκωμένο είναι παιδάκια, δεν πειράζει, θα γίνει καλό. Τα χαρτιά υγείας όλου του χρόνου, πόσα είχε, τα είχε σε μια τσάντα νάιλον. Τα βάζε από κάτω από την πυροστιά, τα άναβε, τα φύσαγε, φου. Λιώνανε οι σακούλες η μία πάνω στην άλλη και γίνει ένας λόφος. Από πάνω σε αυτό το λόφο έβαζε και από κάτω έβαζε τις σακούλες με τα χαρτιά υγείας και έβραζε το ρύζι. Θα φας τώρα αυτό το ρύζι έτσι. Ρίχνει τα φύλλα μέσα μαζί με το ρύζι, ευλογάει και λέει τώρα παιδάκι το καλύτερο φαγητάκι. Για πήγαινε να φας. Να είναι με τα σκατά από πάνω. Από πάνω το ρύζι με όλα τα ζωήφια της οικουμένης, τα φύλλα τα ξερά. Για φάτο να γελάσεις. Μετά λέει θα σας φέρω και λίγο γλυκάκι. Δεν θέλουμε τίποτα. Κατσαρίδες τα έχει μέσα, δεν θέλω παπά μου τίποτα. Να μου φέρεις. Πάτερ κάτσε εδώ πέρα, κάτσε ρε Αυγουστίνε. Και πέ μου λίγο τη ζωή σου ρε Αυγουστίνε. Από πού είσαι εσύ ρε Αυγουστίνε. Εγώ παιδάκι είμαι από το ποτάμι το Βόλγα. Και πώς ήρθες στην Ελλάδα και έγινες καλογέρο. Γιατί εγώ έχω το συνήθειο όταν μιλάει αυτός έτσι να μιλάω κι εγώ έτσι. Μ' αρέσει. Είμαι από παιδί, είμαι πειραχτήρι. Καρατζοζέ. Λέω γέροντα, πώς ήρθες εδώ. Εγώ παιδάκι ήμουνα πολύ όμορφο παιδί. Ωραίο άντρα, ωραίο.
ωραίο μαλλί, έκανε έτσι. Ωραίο, πολύ ωραίο τρόπο ήμουνα. Αλλά ήταν να γίνω μοναχό και πάω στο μοναστήρι, στο Βόλγα, 400 καλοκαίρι, πριν το 17. Συναντήσαμε δηλαδή άνθρωπο πριν το 17 που ήταν μοναχός. Εσύ παππούλ, γιατί έφυγες από το Βόλγα? Α, μου λέει, είπε το ηγούμενο, θα πας σε μία μαούνα και θα τακτοποιήσεις, θα γίνεις να πλένεις τη μαούνα. Εκεί που έπλαιναν τη μαούνα, ωραία λέει, πεντάκι, περνάνε 3 κοριτσάκια, ωραία κορίτσια, μόλις με είδανε, κάνουν ένα έτσι, πηδάνε πάνω στη μαούνα, με πιάνουν να με φιλήσουν και εγώ εκεί που με φιλάνε δίνω μία και πέφτω πάνω στο νερό του ποταμού. Πεντάκι πιστεύει, δεν πιστεύει, δεν πήγα στον πάτο, πάταγα πάνω στο νερό. Δεν πήγα στο νερό μέσα. Και με πήρανε μετά, ήρθαν οι πατέρες, με πήγανε στο γέροντα και του λέω, εγώ καλέ γέροντα, εγώ φεύγει. Θα φύγω γέροντα. Έχω τόση ταραχή στο μυαλό μου που λέει μέσα μου, μα δεν τη φιλούσες? Δηλαδή, και του λέει ο γέροντας, μα εσύ που κάθεσες πάνω στο νερό και δεν βούλιαξες, σε έχει πειράξει τόσο πολύ τον διαβόλο? Ναι, διότι αυτό ήταν μεν του Θεού, αλλά μου είχε αφήσει εμένα τον πειρασμό. Εγώ δεν μπορώ να κάτσω εδώ άλλο γέροντα. Θέλω να πάω Ατόνσκι, να πάω Αφιόνσκι, να πάω στη Χερσόνησο του Άθωνα. Γιατί αυτό ξέρανε αυτοί ότι είναι τόπος ησυχαστικός και τα λοιπά, καταλαβαίνετε. Και λέει ο γέροντας, να πας, σου δίνω ευλογία να πας, με τα πόδια χωρίς παπούτσια. Καταλαβαίνετε, για να του βάλει εμπόδιο. Σου λέει, πού θα πάει τώρα? Θα πας με τα πόδια χωρίς παπούτσια. Και ήρθες, ήρθα. Καλός ανθρώπος. Είχε καλοκαίρια. 5, 6, 7 καλοκαίρια, 8 καλοκαίρια είχε. Πού τα βρήκε? Να σας πω πού τα βρήκε. Όποιο μουλάρι του Αγίου Όρους γερνούσε και δεν το θέλανε οι καλοί καλόγεροι που τους χρησιμοποιούσαν τόσο καιρό και τα αφήνανε μέσα στο δάσος να βρει την τύχη του, επήγαινε το Αγκουστίνο και έλεγε καλοκαίρι, τέλεις γέροντα? Δεν είχε καλόγερο κανένα, μόνος του ζούσε. Μόνος του ζούσε. Και μου λέει, ξέρεις, εγώ λέει, από κάτω είναι το Παΐσιο. Δηλαδή από κάτω ήταν το κελί του Αγίου Τύχωνα, Τύχωνας Άγιος είναι αυτός, και το κελί του Τύχωνα το πήρε το Παΐσιος, ο πατήρ Παΐσιος. Λοιπόν, από κάτω είναι το Παΐσιο, λέει, καλό καιρό το Παΐσιο. Καλό καιρό, πολύ καλό καιρό το Παΐσιο. Λέω, άκου μου λέει, παλικάρι, εγώ λέει, το Παΐσιο ήρθε και πήγε Φιλοθέου πήγε. Και εγώ έλειπα και πήγα στο μοναστήρι εδώ πάνω τη σκήτη του Προφετηλία και έκανα πανηγύρι. Και καθώς ήμουν εκεί, φωτίζει Θεό ματιά μου και βλέπω το καλόγερο του Παΐσιο το καινούριο έφυγε από τη Φιλοθέου και πήρε μια τσάντα και είχε μέσα ψωμί, πράγματα κτλ. Και τα έφερε και τα κρέμασε στο κελί μου. Ο Άγιος Παΐσιος όταν πήγε στη Μονή Φιλοθέου, είχε θείο εκεί πέρα, ζήτησε να τον εβάλουνε εκεί που μοίραζε τα τρόφιμα στους πατέρες. Και όταν περίσσευε έφτιαχνε κουρμπάνιες, δηλαδή βοήθειες, για τους ασκητές που ερχόζουν να ζητιανέψουν. Και αν ήξερε ότι υπάρχει κάποιος μοναχός που δεν θα ερχόταν να ζητιανέψει, αλλά είχε ανάγκη, έφτιαχνε και για αυτόν και το πήγαινε ο ίδιος. Έτσι λοιπόν πήγε για τον Αγκουστίνο, του πήγε το φαγητό για αυτόν και για τα καλοκαίρια του. Ο Άγιος Παΐσιος του πήγε φαγητό και για αυτόν και του άφησε και πώς τα λένε αυτά, καλαμπόκια, ξέρετε τα φύλλα αυτά, για τα μουλάρια που είχε. Και έτσι συναντήθηκαν ο πατήρ Αυγουστίνος, αυτός ο Αυγουστίνος, με τον πατέρα Παΐσιο. Πέθανε ο Αυγουστίνος, τόσα χρόνια ήταν. Τον κυδέψανε τον Αυγουστίνο. Μέχρι να πεθάνει κανένα 2 εβδομάδες ήταν άρρωστος, κανείς δεν πήγε να ταΐσει τα μουλάρια. Γιατί δεν τσαγιάζει μόνο ο τόπος. Πρέπει να έχεις μέσα σου πολύ αγάπη, της αγάπης αίματα με πορφύρωσαν και στα ζώα και στους ανθρώπους και στις πέτρες. Μπορεί να πας στο Γιονόρος και να μην την έχεις και στο τέλος να τη βρεις. Δεν τελειώσαμε, τον κυδέψαμε τον Αυγουστίνο. Ο καημένος ο Αυγουστίνος κυδεύτηκε.
Μου το είπε την κηδεία του Αυγουστίνου, μου την είπε ο πατήρ Γαβριήλ. Ο Γαβριήλ, ξέρετε, ένας Γαβριήλ που τον δείχνουν εκεί που ξαπλώνει κτλ. Ο πατήρ Γαβριήλ, όταν ήταν πιο καλά στα νιάτα του, πολύ νέος κτλ. Και ήμασταν πιο ενωμένοι γενικώς. Τώρα ο πατήρ Γαβριήλ έχει λίγο μια αποσυρθεί λιγάκι. Λοιπόν, αλλά εγώ τον αγαπάω το ίδιο. Λοιπόν, και να είναι καλά. Τα παιδιά μου, όταν πάμε στο Γέροντα Γαβριήλ, μου λέει: σου φιλήσει το χέρι, σου φιλήσει το χέρι, σου φιλήσει το χέρι. Του λέω: δεν με ενδιαφέρει αν φιλήσει το χέρι σε μένα, εγώ φίλησα το χέρι στο Γαβριήλ. Τον κυδέψανε λοιπόν, τα μουλάρια το είχαν σκάσει. Την άλλη μέρα το πρωί όλα τα μουλάρια ήταν μαζεμένα πάνω στον τάφο αυτού του μοναχού. Τα μουλάρια όχι απλώς ήταν στον τάφο, τα έχουν πάρει και η φωτογραφία. Τα μουλάρια έχουν γονατίσει τα μπροστινά πόδια και είναι το κεφάλι τους πάνω στον τάφο του Αυγουστίνου. Αχαριστία στα ζώα δεν υπάρχει. Δυστυχώς αυτό που δεν υπάρχει στα ζώα υπάρχει κατά κύριο λόγο στους ανθρώπους. Αυτός είναι ο Αυγουστίνος που άφησε το Βόλγα και ήθελε να κοιμηθεί μέσα στο Ιωνόρος, να περιμένει την Ανάσταση των νεκρών και του κάνανε παρέα τα μουλάρια.